Κύριε Μπεκιάρη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είστε καλά? Πάρα πολύ καλά. Μάλιστα ακόμα καλύτερα, γιατί μόλις γυρίσαμε από τη Ρόδο και τη Χάλκη και έχουμε και έτσι ακόμα το άρωμα και την χαρά της επίσκεψης και όλων αυτών που γίνονται εκεί σε εσάς. Ναι, γίνονται εδώ, σε συνεργασία με εσάς βέβαια γίνονται όλα αυτά, ή τουλάχιστον κάποια από αυτά. Κύριε Μπεκιάρη, στον πρόλογο μου πραγματικά έβαλα το μείζον θέμα που απασχολεί όλους τους κατοίκους αυτή την ώρα της πόλης της Ρόδου, γιατί είναι πολύ έτσι επιβαρημένοι κυκλοφοριακά, και ήθελα να σας ρωτήσω αν το Ινστιτούτο Βιώσιμης Κινητικότητας και Δικτύων Μεταφορών έχει λόγο και ρόλο σε αυτό το κεφάλαιο που λέγεται κυκλοφοριακό της Ρόδου. Για να ξεκινήσω από το μείζον. Βεβαίως. Θέλω όμως, έτσι μια και δεν μας γνωρίζει προφανώς απόλυτος το κοινό σας, να πούμε μια κουβέντα, ότι μιλάμε για το μεγαλύτερο ερευνητικό κέντρο της χώρας, δημόσιο, ναι. Το ΕΚΕΤ, με έδρα Θεσσαλονίκη αλλά γραφεία σε όλη τη χώρα. Μιλάμε για 1.650 εργαζόμενους, 67 εκατομμύρια χρήματα εισερχόμενα, 85% από αυτών από το εξωτερικό και μόλις 5 εκατομμύρια από αυτά κρατική χρηματοδότηση. Δηλαδή μιλάμε για ένα κρατικό, όχι κρατικοδίαιτο, κέντρο ερευνών, το 11ο στην Ευρώπη, όπως κάνει το ranking η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ λοιπόν είναι πολύ σημαντικό για μένα ότι έχουμε έρθει επί τόπου, διότι πάρα πολλές φορές συμβαίνει το εξής: έχονται οι ειδικοί, οι σούπερ ειδικοί, σε ένα μέρος και μην καταλαβαίνοντας τις ιδιαιτερότητες και την ιστορία, προσπαθούν να επιβάλλουν λύσεις που κάπου αλλού δουλέψαμε. Ναι. Εμείς λοιπόν δεν το κάναμε έτσι. Εμείς έχουμε έρθει από το 18 όντως, φτιάξαμε μια ομάδα εξαιρετική στη Ρόδο και τα θεμά μου συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα, ξεκινώντας από τη διευθύντριά του, τη Μέρη του Παπαδρέου, την πολιτική μηχανικό, που μαζί συνδημιουργήσαμε αυτό το κέντρο, με 8 άτομα αυτή τη στιγμή, μηχανικούς όλων των ειδικοτήτων, μαθηματικούς, φυσικούς, ακόμα και πολιτικό επιστήμονα. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε? Παίρνουμε τα καλύτερες γνώσεις από όλο μας το προσωπικό, τις μεταλαμπαδεύουμε και τις μπολιάζουμε με την τοπική γνώση των συνεργατών, οι οποίοι περισσότεροι έχουν κάνει και μεταπτυχιακά και κάνουν κλπ. Και την επικεντρώνουμε σε έργα. Για να πάμε τώρα στο ειδικό, και πολύ σωστά τα είπατε, βεβαίως εμείς δεν έχουμε την ευθύνη για το όλο θέμα, όμως επειδή έχουμε και τρέχουμε όλη το κέντρο διαχείρισης κυκλοφορίας εδώ και πολλά χρόνια στη Θεσσαλονίκη και Κεντρικής Μακεδονίας και έχουμε μεγάλη εμπειρία σε αυτό, ναι. Μας ανέθεσε όντως η περιφέρεια τη βελτίωση της οδικής ασφάλειας και την ανάπτυξη σιγά σιγά ενός αντίστοιχου κέντρου. Με λίγα λόγια, στη Ρόδο, στην Κόκκιση Σύρο, κάνουμε αυτή τη στιγμή μετρήσεις παντού για τα μελανά σημεία, τα σημεία που γίνονται ατυχήματα, γιατί γίνονται τα ατυχήματα και πώς θα μπορέσουμε να το αποφύγουμε. Εδώ λοιπόν είναι ένα έργο εν εξελίξη, στο οποίο πιστεύω θα είναι κυμαριά για να αναπτύξουμε σιγά σιγά ένα κέντρο διαχείρισης κυκλοφορίας. Ξέρετε, τόσο μεγάλη ανάγκη η περιφέρεια, αλλά ειδικά η Ρόδος, η Κος, η Σύρος, διότι αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνο η ειδική ασφάλεια, είναι ότι δεν γνωρίζουμε, δεν υπάρχει διασύνδεση της κρουαζιέρας ή του αεροδρομίου με την πόλη στρατηγικά. Δηλαδή, ξέρεις ότι θα είναι κρουαζιερόπλαιο, ναι. Ξέρεις θα είναι κρουαζιερόπλαιο, πώς ναι. θα κατέβουν, πώς θα μετακινηθούν μεταξύ, με λεωφορεία, αυτά που έχεις. Θα πρέπει λοιπόν εδώ να εντάξουμε πρώτα απ' όλα αυτά σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, να τα ξέρει η ίδια η περιφέρεια, να μπορεί να τα ελέγξει, να χρησιμοποιήσουμε μικροκινητικότητα και καθαρά οχήματα. Έχουμε κάνει για την περιφέρεια τα έργα Νέμου και Διαγόρας, με βάση τα οποία χρησιμοποιούμε ευφυή ηλεκτρικά ποδήλατα και πατίνια, ασφαλή, που ξέρουν που βρίσκονται, που όταν είναι στο πεζοδρόμιο πάνε με μόλις 7 χιλιόμετρα, ναι. όταν πας έξω από την πόλη δεν πάνε καθόλου. Μάλιστα. Έχουν αυτή τη δυνατότητα. Βεβαίως. Ναι. Ότι φορτίζουν πλήρως από τον ήλιο κλπ. Ναι. Ώστε να μπορέσουμε, αν τα πετάξεις στη θάλασσα, τα βλέπει αμέσως το σύστημα και σε φωνάζει. Άρα με τέτοια μικροκινητικότητα, με ηλεκτροκίνητα και μάλιστα και αυτόνομα ακόμη οχήματα, μικρά λεωφοριάκια όπως έχουμε βάλει ήδη στα Τρίκαλα, μέσα στα πλαίσια 2 ευρωπαϊκών έργων, του Diversify και του Reallocate που κάνουμε, με βελτίωση της κρουαζιέρας μέσω του έργου που κάνουμε του διασυνοριακού, του ΝΑΦΣ, μεταξύ Κύπρου και Ελλάδας, όπου ναι μεν έχουμε κρουαζιέρα, αλλά η κρουαζιέρα θα πρέπει να ενταχθεί σε κάποιους κανόνες ώστε να αφήνει περισσότερα χρήματα στην τοπική κοινωνία, να ξέρουν αυτοί που θα βγουν ότι υπάρχουν τοπικές υπηρεσίες, όχι να βγουν και να βγουν, και κυρίως να υπάρχει η μετακίνηση η πράσινη, όπως είπαμε,
με έργα άλλα που έχουν να κάνουν με tourism as a service, παίρνουν ευρωπαϊκό, δηλαδή παράδειγμα, η κάρτα του τουρίστα αυτή τη στιγμή την λειτουργούμε στη Θεσσαλονίκη, την πάμε και στη Ρόδο και στη Χάλκη και στο Καστελόριζο, ώστε αν κάποιος τουρίστας χρησιμοποιεί ηλεκτροκίνητα, λεωφορεία του Δήμου, χρησιμοποιεί πατίνια, χρησιμοποιεί τέτοια μέσα για την μετακίνησή του Ναι. και δεν νοικιάσει αυτοκίνητο, να μπορεί να μαζεύει πόντους, τους οποίους πόντους θα τους παίρνει σαν έκπτωση από τέτοιες υπηρεσίες μέχρι και καταστήματα. Μάλιστα, ένα κίνητρο λοιπόν για να προτιμήσει τέτοιου είδους μέσα μεταφοράς. Βεβαίως. Έχουμε λοιπόν, ακόμα και την προσβασιμότητα για ΑΜΕΑ, έχουμε κάνει ειδική μελέτη για Ρόδο και Κάλυμνο, πώς θα βελτιωθεί και ήδη βελτιώνεται. Με λίγα λόγια, αυτή τη στιγμή υλοποιήσαμε και υλοποιούμε 12 έργα στην περιφέρεια και ειδικά στα Δωδεκάνησα, και πρέπει να πω ότι για κάθε ευρώ που μας έχει δώσει μέσω των ΠΕΠ, μέσω των περιφερειακών προγραμμάτων, μέσω ακόμα και του Δήμου, ένα που κάναμε για την οδική ασφάλεια, για κάθε λοιπόν ευρώ που μας έχει δώσει η τοπική κοινωνία, έχουμε φέρει άλλα 2 εισερχόμενα μέχρι στιγμής από ευρωπαϊκά και εθνικά μεγάλα έργα, και ευελπιστούμε να φτάσουμε σύντομα σε αυτό το ratio που έχουμε και σαν κέντρο, που για κάθε ευρώ που μας δίνει η κοινωνία φέρνουμε 13 πίσω. Τώρα είμαστε εκεί στο 1/3, αλλά όσο αυξάνει η ομάδα, όσο ενδυναμωνόμαστε με όλο και περισσότερους ανθρώπους στη Ρόδο και στο Νότιο Αιγαίο γενικότερα, τόσο περισσότερο θα μπορέσουμε να προσελκύσουμε πρώτον χρήματα, δεύτερον καλές δουλειές στα παιδιά, τους επιστήμονες που βγαίνουν και που είναι εκεί, και κυρίως βέβαια να λύσουμε προβλήματα της τοπικής κοινωνίας, διότι αυτό, ξέρετε, δεν γίνεται σε μια μέρα. Δηλαδή, Προφανώς, ναι. Και δείτε ότι για να το φτιάξουμε στη Θεσσαλονίκη μας πήρε 10 χρόνια. 10 χρόνια. Τα τελευταία όμως 15 χρόνια λειτουργεί άψογα. Μόνο τα φανάρια που ενοποιήσαμε στη Θεσσαλονίκη όλοι, που ήταν 3 εταιρείες, βελτίωσαν την κίνηση κατά 16%. Ναι. Φανταστείτε λοιπόν ότι αν αυτό το εφαρμόσουμε, και θα το εφαρμόσουμε στη Ρόδο, αυτό θα έχει μια επίπτωση μετρήσιμη, ουσιαστική στην κυκλοφορία. Αλλά δεν γίνεται σε μια μέρα. Ναι, δηλαδή, προφανώς. Αυτό πρέπει να το τονίσω, ότι μην περιμένει ο κόσμος ότι φέτος θα δει διαφορά. Θα τη δει σε 2-3 χρόνια, σε 5 χρόνια θα τη δει όμως. Και αυτό θέλω να τονίσω. Κύριε Μπακιάρη, γεγονός είναι ότι αυτή η χώρα, και δεν μιλάω μόνο για την περιοχή μας, γενικώς αυτή η χώρα πάσχει από την έλλειψη δεδομένων σε όλους τους τομείς, σε όλα τα επίπεδα. Ακριβώς. Νομίζω ότι τώρα τελευταία το θέμα data έχει μπει, ας πούμε, σε μια διαδικασία ότι βρε παιδιά, πώς θα σχεδιάσουμε πολιτικές, πώς θα χαράξουμε στρατηγικές, πώς θα πάμε σε επίλυση προβλημάτων όταν δεν γνωρίζουμε το πρόβλημα. Αυτό καθ' αυτό. Και το είπατε πάρα πολύ εύστοχα στην αρχή, ότι δεν γνωρίζουμε τελικά πόσοι έρχονται από την κρουαζιέρα, πόσοι έρχονται από τα αεροδρόμια, πώς μετακινούνται αυτοί οι άνθρωποι, πού πάνε οι περισσότεροι, για να δούμε πώς θα πάνε και πώς θα τους σχεδιάσουμε όλη αυτή την μετακίνησή τους χωρίς να επιβαρύνεται η πόλη. Αυτό νομίζω ότι είναι μείζον. Εδώ να τονίσω δύο παράμετροι. Η μία είναι αυτή που είπατε ακριβώς, και πρέπει να πω ότι στο έργο Ήλεκτρον εμείς φτιάξαμε μια σειρά από σταθμούς μέτρησης περιβαλλοντικών ρήπων. Ναι. Και έχουμε βάλει παντού στην πόλη, στο λιμάνι, στην κρουαζιέρα, στο λιμάνι κρουαζιέρας, στο κέντρο της πόλης, στο αεροδρόμιο, παντού. Συν μετακινούμενους σταθμούς, που είναι τα 3 αυτοκίνητά μας τα ηλεκτρικά και κάμποσα πατίνια, και μετράμε πρώτα απ' όλα, για παράδειγμα, ρήπους. Διότι λέμε ότι επιβαρύνει η κρουαζιέρα. Πόσο επιβαρύνει? Τα αεροπλάνα που κατεβαίνουν 30 λεπτό, πόσο επιβαρύνει? Πότε? Τι σχέση έχουν αυτά με την κυκλοφορία στην πόλη? Και τώρα βάζουμε και στη Χάλκη. Το δεύτερο όμως, άρα τα δεδομένα, όπως λέτε, και κυρίως η χρήση των δεδομένων, εμείς στη Θεσσαλονίκη έχουμε δικούς μας αλγορίθμους τεχνητής ευφυΐας που προβλέπουμε την κίνηση 2 ώρες μπροστά με 97% ακρίβεια. Ναι. Αυτό είναι 2 ώρες πριν. 2 ώρες πριν. 2 ώρες πριν. Σκεφτείτε ότι εμείς στη Θεσσαλονίκη δίνουμε υπηρεσίες δωρεάν για κυκλοφορία και τώρα και 2 ώρες πριν πρόβλεψη σε 600.000 ανθρώπους το χρόνο. Ναι. Και αντίστοιχα θέλουμε και εκεί. Τώρα, το δεύτερο είναι η συνεργασία των πολλών φορέων. Και εγώ θέλω να τονίσω πόσο σημαντικό είναι που μια νέα υφυπουργός, που ένα μήνα δεν έχει κάτσει στη θέση της, το Ιράπτη, ξεκίνησε και ήρθε μόνη της από την επαρχία, ήρθε πρώτα στη Θεσσαλονίκη, είδε το κέντρο μας, αμέσως μετά μόλις έμαθε για τη Ρόδο και τη Χάλκη και αυτά που κάνουμε, που πρασινίζουμε και τη Χάλκη και τη Ρόδο, ήρθε μαζί μας, είδε επιτόπου, συνοδευόταν από την αντιπεριφερειάρχη την κυρία Γιασιράνη, πάρα πολύ σημαντικό, συνοδευόταν από βουλευτές όπως τον κύριο Υψηλάντη, το δήμαρχο είδε τον κύριο Φραγκάκη. Άρα λοιπόν τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή? Ακριβώς αυτό. Χρειάζεται να κάνουμε μία διασύνδεση
όλων των φορέων, των επιστημονικών φορέων όπως είμαστε εμείς και του κράτους, προφανώς του Υπουργείου Ανάπτυξης και της ΓΕΚ, με την περιφέρεια, το Δήμο. Να πω εδώ, όπως είπα, ότι έχουμε άριστες... Με το Δήμο της Ρόδου συνεργάζεστε, με το Δήμο της Ρόδου, γιατί η καινούργια Δημοτική Αρχή, κύριε Μπεκιάρη, το λέει και το ξαναλέει ότι το μεγάλο του στίχημα είναι να αντιμετωπίσει το κυκλοφοριακό και το ζήτημα της στάθμευσης. Και επειδή, όπως λέτε, στην Θεσσαλονίκη έχετε κάνει εντυπωσιακά πράγματα, εάν αυτές οι πρακτικές θα μπορούσαν να έρθουν και εδώ, προσαρμοσμένες βεβαίως στα δεδομένα της Ρόδου, και αν σας το έχει ζητήσει κάποιος να το κάνετε. Η περιφέρεια ασχολείται με το περιφερειακό, με το επαρχιακό δίκτυο, που είναι το δικό της όμως. Έτσι, η περιφέρεια νομίζω για το επαρχιακό οδικό δίκτυο, που είναι στη δική της ευθύνη και αρμοδιότητα. Όσον αφορά την πόλη που πονάει τόσο πολύ η πόλη, εκεί που βρίσκεστε. Κοιτάξτε, με τον Δήμο με τον νέο Δήμο έχουμε κάνει συνάντηση και νομίζω η συνεργασία θα πάει πάρα πολύ καλά. Ακόμα βεβαίως δεν έχουμε υπογράψει, δεν έχουμε ξεκινήσει κάποιο έργο. Είναι όμως και νέα η Δημοτική Αρχή. Είμαι απόλυτα σίγουρος, γιατί κάναμε μια ημερίδα πολύ πρόσφατα για το έργο Νήσος και για τα πράσινα νησιά, στην οποία ήρθε ο Δήμαρχος και συζητήσαμε επί μακρόν. Άρα νομίζω ότι έχουμε την ευκαιρία, όπως συνεργαζόμαστε με την περιφέρεια, να συνεργαστούμε και με το Δήμο και να επεκτείνουμε ακριβώς αυτό που λέτε, τα μελανά σημεία, τη διαχείριση κυκλοφορίας με κάμερες, με έξυπνα ευφυή φανάρια κλπ. Και στην πόλη. Εύχομαι και ελπίζω του χρόνου, αν όχι νωρίτερα, στην εκπομπή σας να μπορούμε να δώσουμε στοιχεία για το νέο μας έργο. Μακάρι. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Μέσα από τις μετρήσεις τις οποίες κάνετε, είπατε ότι η περιφέρεια σας έχει αναθέσει για τα νησιά Ρόδος, Κος και Σύρος μετρήσεις σε ό,τι αφορά τον κυκλοφοριακό φόρτο στο δίκτυο, τα σημεία επικινδυνότητας κτλ. Μετράτε επίσης τους ρήπους. Ένα προφίλ των νησιών της Ρόδου εν προκειμένου θα μπορούσατε έτσι να μας δώσετε όσον αφορά την κυκλοφορία? Κοιτάξτε. Η κυκλοφορία, όπως την βιώνετε και την γνωρίζετε, είναι αρκετά υψηλή. Το χειρότερο βέβαια είναι ότι η Ρόδος είναι το δεύτερο σημείο στην Ελλάδα μετά την Κρήτη σε ατυχήματα. Έχουμε πάρα πολύ υψηλό δίκτυο ατυχημάτων και μάλιστα θανατηφόρων ή με τραυματισμούς. Αυτό οφείλεται βέβαια στο γεγονός ότι υπάρχουν και πάρα πολλοί τουρίστες με διαφορετικές κουλτούρες. Έτσι, και αυτή τη στιγμή συναντάς τον ντόπιο με τον τουρίστα, οι οποίοι δεν συνεννοούνται με τα μάτια, δεν συνεννοούνται και με τίποτα άλλο. Ναι. Και έχουν πάρα πολλά ατυχήματα. Και πολλά από αυτά προκαλούνται και από μικρά οχήματα, ξέρετε τώρα, και οι γουρούνες και όλα αυτά, τα οποία όλα αυτά συνυπάρχουν όταν συνυπάρχουν τα πολύ βαρέα οχήματα, που δεν υπάρχουν στα μικρά νησιά, όταν συνυπάρχουν τα αγροτικά, όταν συνυπάρχουν ακόμα και οι ελκυστήρες μαζί με τις γουρούνες και τα μηχανάκια, είναι προφανές ότι θα έχουμε ατυχήματα. Εδώ λοιπόν να πω ότι έχουμε και μάλιστα πολλά πρέπει να πω στη Ρόδο είναι με εμπλοκή τουριστών, πάρα πολλά. Ναι. Πολύ από τον Ευρωπαϊκό Μεσόωρο ή από τον Εθνικό Μεσόωρο. Έχουμε λοιπόν και η κατανάλωση αλκοόλ κλπ. Έχουμε λοιπόν υψηλή ταχύτητα, έχουμε κατανάλωση αλκοόλ. Ξεγελιέται κανείς επειδή βλέπει και το δρόμο στον περιφερειακό, το περιμετρικό, που θεωρεί ότι είναι ένας δρόμος που μπορεί να τρέξει. Μια εθνική οδός, αλλά δεν έχει ξέρετε, χαρακτηριστικά εθνικής οδού. Βγαίνουν όλοι από τις παρόδους και γίνεται χαμός. Και βέβαια η κίνηση η οποία, κοιτάξτε να δείτε τώρα, βλέπετε τι γίνεται σε θέματα της στάθμισης. Δεν είναι εφικτό. Αυτό βέβαια δεν θα αντιμετωπιστεί πάρα πολύ εύκολα. Υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις. Θα σας πω ότι στη Λιόν, για παράδειγμα, Πού είπατε, γιατί σας έχασα, στη Ρώμη? Στη Λιόν, ναι. Έχουν κάτω από την αποβάθρα, εκεί δηλαδή που είναι από κάτω, έχουν βάλει, φυσικά πάνω από το νερό, έχουν βάλει κάτω από εκεί που, από τη Μαρίνα θα το έλεγα, θέσεις και αυτοκίνητα. Δηλαδή πρέπει κανείς να σκεφτεί λίγο έξυπνα, να δει πώς μπορεί πραγματικά να δημιουργήσει. Συν οι υπηρεσίες βέβαια, όπως αυτή η πολύ καλή που έχει κάνει ο Δήμος, που παίρνει κανείς κάποιους ανθρώπους από το λιμάνι, μιλάμε για το νέο λιμάνι, το ιδιωτικό, να το πω, δεν ξέρω πώς το χαρακτηρίζεται, ναι. Όπου υπάρχουν θέσεις στάθμευσης και τους πηγαίνει στην παλιά πόλη. Αυτό είναι σημαντικό, διότι η παλιά πόλη δεν έχει στάθμευση και δεν μπορεί να έχει στάθμευση. Άρα λοιπόν
και η μικροκινητικότητα, η οποία βοηθάει. Εγώ να σας πω ότι πολλοί από τους εργαζόμενους μας πηγαίνουν με τα πατίνια στο δουλειά και αρκετά καλά. Το καλοκαίρι δεν έχεις και εναλλακτικές πάρα πολλές. Δεν μπορεί να παρκάρεις στην παλιά πόλη, γιατί είμαστε στην παλιά πόλη. Άρα θέλω να πω ότι το πρόβλημα είναι όντως μεγάλο, αλλά φυσικά και λύσεις γνωρίζουμε και σιγά σιγά θα υλοποιηθούν αυτές. Ναι, γιατί στο τέλος αποβαίνει εις βάρος, επειδή βλέπουμε πάντα το θέμα των μεταφορών σε συνάρτηση με τον τουρισμό εκ των πραγμάτων στα νησιά μας και ειδικά σε μεγάλα νησιά όπως είναι η Ρόδος και η Κος. Εάν δεν αντιμετωπιστεί αυτό, νομίζω ότι θα έχει επιπτώσεις στην ίδια την τουριστική κίνηση. Δηλαδή φέτος το βλέπουμε ότι και δεν χωράει η πόλη και δεν είναι εύκολο να την κυκλοφορήσει κανείς και δεν μπορεί να σταματήσει κανένας πουθενά για να πάει σε ένα κατάστημα είτε να ψωνίσει είτε να πιει ένα καφέ ή οτιδήποτε. Είναι απαγορευτική. Τι είναι δηλαδή λόγω του μεγάλου κυκλοφοριακού όγκου να είναι απαγορευτική η πρόσβαση. Δείτε το αεροδρόμιο. Αν δείτε το αεροδρόμιο, την κατάσταση που επικρατεί, αυτή την κατάσταση, αυτό το στρίβωμα, αυτό που δεν έχει να κάτσει κανείς πουθενά, θα το δει κανείς στην πόλη. Πρέπει απαραίτητος, πολύ σωστά λέτε, να κάνουμε μέσα αποφόρτιση του κυκλοφοριακού, περιμετρικά χώροι στάθμευσης που θα μπορείς όμως πολύ εύκολα. Ναι, προϋποθέτει πολύ συχνή τακτική συγκοινωνία, βέβαια. Δημοτική, θα έλεγα και δωρεάν ή πολύ φτηνή, να μπορέσεις να αποφορτήσεις αυτό το πράγμα, σίγουρα με ασφάλεια και με έλεγχο όλα αυτά τα μέσα, γιατί σας ξαναλέω, το πατίνι είναι μια πολύ καλή λύση. Αλλά στο Παρίσι απαγορεύτηκε. Διότι αν το πατίνι τα αφήσει να κάνει οχτάρια και να ανέβει στο πεζοδρόμιο και στο ποδηλατόδρομο και να σκοτώνει κόσμο, δεν κάνεις κάτι καλό. Γι' αυτό κάναμε τα ευφυή πατίνια. Ξέρουν που είναι, που μπορούν να κυκλοφορούν ή να μην κυκλοφορούν. Όλα λοιπόν χρειάζονται το σωστό τρόπο, τα σωστά δεδομένα, τη μελέτη, αλλά και την υλοποίηση σε πραγματικά έργα που σε βάθος χρόνου θα κάνουν τη Ρόδο, όπως αυτή τη στιγμή κάνουμε τη Χάλκη ήδη, πρότυπο νησί. Πρότυπο νησί για την Ελλάδα. Πρότυπο νησί παγκοσμίων. Και το πιστεύω και είμαστε καθοδόν. Τα μικρά νησιά βέβαια είναι ευκολότερο να γίνουν. Είναι τα μικρά εργαστήρια όπως τα λέμε εμείς. Έτσι, για να δοκιμάσει κανείς ζωντανά εργαστήρια ακριβώς για να δει ένα σύστημα τέλος πάντων αν μπορεί να λειτουργήσει ή όχι. Σε αστικό κέντρο όμως νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλη πρόκληση η Ρόδος, γιατί έχει καθαρά αστικά χαρακτηριστικά, το τι θα μπορούσε εδώ να γίνει σε ένα αστικό κέντρο που ο πληθυσμός του όχι απλά διπλασιάζεται, πολλαπλασιάζεται κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Προχθές μου έλεγε εκπρόσωπος της Δημοτικής Αρχής ότι μόνο τα ενοικιαζόμενα στο νησί πάνω, ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα, είναι 40.000. 40.000. Είναι φοβερό. Δηλαδή, πού θα πάει όλος αυτός ο όγκος, πώς θα κυκλοφορήσει, πού θα χωρέσει. Και εδώ προτείνουμε μεταξύ άλλων και κοινόχρηστες υπηρεσίες. Δηλαδή, δεν έχει κάποιο νόημα να πάρεις ένα αυτοκίνητο, να το πληρώσεις ακριβά και να το έχεις 90-95% για τον κάτοικο, αλλά με 70% και για τον τουρίστα, να στέκεται. Μπορείς να πάρεις οχήματα τα οποία να το παίρνεις, να το χρησιμοποιείς, είτε αυτό είναι ποδήλατο, είτε είναι πατίνι, είτε είναι αυτοκίνητο. Να το χρησιμοποιείς, να το αφήσεις στην παραλία, να το πάρει ο επόμενος και όταν έρθει η ώρα να έχεις κλείσει να πάρεις το επόμενο αυτοκίνητο του επόμενου. Δηλαδή η κοινόχρηστη χρήση οχημάτων. Το να νοικιάζουμε ηλεκτροκίνητα. Το να κάνουμε παντού σταθμούς φόρτισης που η Ρόδος καλά πάει, δόξα τω Θεώ, και βελτιώνεται. Και μάλιστα ταχυφόρτιστες. Οι οποίοι όμως θα πρέπει να παίρνουν από πράσινη ενέργεια. Και λοιπά και λοιπά. Υπάρχουν τρόποι. Ακούγοντάς σας βέβαια κύριε Μπεκιάρη, για να κλείσουμε έτσι, νομίζω ότι το κομβικό σημείο βέβαια είναι και μια αλλαγή νοοτροπίας, γιατί είμαστε όλοι κακομαθημένοι με το να ξέρουμε ότι έχουμε το αυτοκίνητό μας έξω από το χώρο που δουλεύουμε ή που θέλουμε να πάμε να πιούμε τον καφέ μας ή να φάμε ή να ψωνίσουμε, αλλά και η αλλαγή νοοτροπίας δεν μπορεί να έρθει εάν δεν υπάρχει ένα αξιόπιστο εναλλακτικό σύστημα. Δηλαδή, εγώ θα αλλάξω νοοτροπία, λέω εγώ για να μην να αναφέρω τον οποιονδήποτε άλλο, όταν η λύση η οποία θα έχει δοθεί θα με καλύπτει. Δηλαδή, όταν εγώ πρέπει να είμαι στη δουλειά μου 8 η ώρα το πρωί, να είμαι 8 η ώρα το πρωί, να μην είμαι 8 και 4. Όχι, ακριβώς. Πρώτα δίνεις την εναλλακτική, η οποία να έχει τα χαρακτηριστικά, τα ποιοτικά που χρειάζονται και που να είναι απολύτως καθαρή, και στη συνέχεια
λες στον κόσμο, ξεκινώντας από την νεολαία, η οποία νεολαία πραγματικά το έχει ενθαρρυνθεί και βλέπω πολλά νέα παιδιά να χρησιμοποιούν μικροκινητικότητα, διαμοιρασμό πάρα πολύ. Και σιγά σιγά αυτοί θα φέρουν και στους γονείς και στους παππούδες μαζί. Έχουμε δουλειά μπροστά μας, ελπίζω να βοηθήσετε. Δόξα τω Θεώ. να τα φέρουμε εις πέρας. Οι 8 συνεργάτες μας να γίνουν 80 και να έχουμε το κέντρο διαχείρισης της Ρόδου και να μπορούμε να μιλάμε ότι λύσαμε το πρόβλημα. Κύριε Μπεκιάρη, σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα λέμε. Θα τα λέμε συχνά πυκνά. Να είστε καλά, με μεγάλη μου χαρά. Σας ευχαριστώ και πάλι. Γεια σας.